του Συνδέσμου Εκπαιδευτικών Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στο χώρο αυτό για την εκδήλωση του Τμήματος Παραδοσιακών Χωρών του Πολιτιστικού Συλλόγου Κοκκινοράχης, και η οποία εκδήλωση θα περιλαμβάνει και άλλα στοιχεία τα οποία θα δείτε στη συνέχεια. Καταρχήν, να ευχαριστήσουμε τον Πανάγαθο Θεό που μας έκανε το χατήρι να έχουμε καλό καιρό, γιατί δυστυχώς οι προβλέψεις ήταν δυσίωνες. Καλωσορίζουμε και τον Διευθυντή του Δημοτικού Σχολείου Κοκκινοράχης Αχρυσού Κυκλαδά. Όπως είναι κοινά παραδεκτό, η ελληνική πολιτιστική παράδοση είναι πλουσιότατη, ανεκτήμητη και ανεξάρτητη. Δεν είναι υπερβολή να πούμε ότι η ελληνική μουσική και ο ελληνικός χορός είναι στην πρώτη θέση παγκοσμίως. Μπορεί κάποιοι να θεωρήσουν ότι είναι υπερβολικό. Επαναλαμβάνω ότι έχουμε επιχειρήματα όμως για να στηρίξουμε αυτή τη θέση. Κανένα άλλο κράτος δεν έχει τη ρεμπέτικη μουσική την ελληνική, ούτε τη λαϊκή, ούτε την έντεχνη, ούτε φυσικά οι πρωτοκορυφές της παγκόσμιας, κατά τη γνώμη μας, μουσική, που είναι η βυζαντινή εκκλησιαστική μουσική και φυσικά η δημοτική μουσική, η οποία θα είναι στο επίκεντρο της σημερινής εκδήλωσης. Γι' αυτό λοιπόν είναι χρέος ιερό όλων μας να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για να διασώσουμε, να διατηρήσουμε και να προβάλλουμε στο μέλλον αυτή την παράδοση, κυρίως τη μουσική και τη χορευτική. Καταλαβαίνετε ότι είναι δύσκολο εμείς οι νεότεροι να προσθέσουμε κάτι σημαντικό στην παράδοση αυτή, αλλά τουλάχιστον όλοι μπορούμε να κάνουμε κάτι για να διασωθεί, είτε ως άτομα είτε ως μέλη ομάδων. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε όλους όσοι συνέβαλαν στην πραγματοποίηση της σημερινής εκδήλωσης και στη διεξαγωγή του προγράμματος εκμάθησης παραδοσιακών χωρών καθ' όλη τη διάρκεια του έτους. Ιδιαίτερες ευχαριστίες όμως πρέπει να απευθυνθούν στον κύριο Κωνσταντίνο Γιάνναρη, χωρίς τη βοήθεια του οποίου θα ήταν αδύνατη πραγματικά η διεξαγωγή του προγράμματος εκμάθησης παραδοσιακών χωρών. Επίσης, ευχαριστίες πρέπει να απευθυνθούν στον πατέρα Σημειών Παπαγεωργίου και στην κυρία Μαρία Ρετσινά, που καθ' όλη τη διάρκεια του έτους, οποτεδήποτε του ζητήθηκε βοήθεια, την προσέφεραν αφιλοκερδώς. Επίσης, πρέπει να ευχαριστήσουμε τον Διευθυντή του Δημοτικού Σχολείου Κοκκινοράχης Αχρυσού Κυκλαδά, κύριο Ιωάννη Κατσίχτη, που μας προσέφερε με μεγάλη ευχαρίστηση το χώρο αυτό για την εκδήλωση. Επίσης, πρέπει να ευχαριστήσουμε τον κύριο Παναγιώτη Κολοβό για την προσφορά των ηχητικών μηχανημάτων, κάτι το οποίο δεν κάνει για πρώτη φορά. Επίσης, πρέπει να ευχαριστήσουμε την κυρία Κωνσταντίνα Κουτσόγιοργα Αλεξοπούλου για τις πολυτιμότατες υπηρεσίες της στο Σύλλογο. Ακόμη πρέπει να ευχαριστήσουμε όλες τις κυρίες που βοήθησαν στο να παρασκευαστούν αυτά τα γλυκά, τα οποία θα γευτείτε σε λίγο. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Σας εύχομαι να περάσετε καλά σήμερα. Να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ από την πλευρά του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου, η οποία θα δώσει ιδιαίτερη χαρά κυρίως στα παιδιά, στα οποία σε λίγο θα τραγουδήσουν και θα χορέψουν. Στο σημείο αυτό θα κάνει μια μικρή προσφώνηση ο αντιπρόεδρος του Συλλόγου, κύριος Λάμπρος Παλαιοκώστας. Καλησπέρα σας. Θα ξεκινήσουμε το πρόγραμμά μας με το Γιάννη τον Κολοβό. Ο Γιάννης ο Κολοβός, όπως τον ξέρετε οι περισσότεροι, είναι ένας παραδοσιακός κλαρινίστας και είναι από τους λίγους που γνωρίζουν την παράδοση του τόπου, θα έλεγα, καλύτερα από όλες μας. Θα ξεκινήσουμε με 3 τραγούδια. Σταμάτα, το ξέρω. Το πρώτο τραγούδι, το γνωστό Τσακώνικο. Οι ρίζες αυτού του τραγουδιού είναι πάρα πολύ παλιές. Αναφέρεται ότι το χορό αυτό το χόρεψε για πρώτη φορά οι Σπαρτιάτες στη γνωστή Αράχοβα, στην Καριά, με το Παυσανία, και τον χορεύαν και οι αρχαίοι Καριάτιδες. Ο δεύτερος χορός, το δεύτερο τραγούδι, έχει τίτλο το Αραχοβίτικο. Πιστεύουν ότι είναι γύρω στο 1300 μετά Χριστόν, όταν υπήρχε η Μεγάλη Αράχοβα, η οποία ήταν και πρωτεύουσα του Μεταξιού, στην περιοχή εδώ του Μοριά. Και το τρίτο τραγούδι αναφέρεται στο 1780, στη μεγάλη μάχη που έγινε μεταξύ του Παναγιώτορου Βενετσενάκη και του Κωνσταντίνου Κολοκοτρώνη, του πατέρα του Θόδωρου Κολοκοτρώνη, εναντίον των Τούρκων, στην Καστάνια, τη γνωστή Καστάνια της Μελιτίνης. Ξεκινάμε το Τσακώνικο.
Λεωνιδάρη λέμε ρε. Να πάρει την κάμερα. Πες του, θα πάρει την κάμερα. Και σημαντικές στιγμές του ανθρώπου, κυρίως στην πατρίδα μας, το τραγούδι είναι ίσως ο βασικότερος τρόπος έκφρασης συναισθημάτων. Ειδικότερα το εθνικό τραγούδι είναι το κυριότερο μέσο που χρησιμοποιήσει ο λαός μας για να εκφράσει τις αντιλήψεις, τα ήθη, τα έθιμα, τους φόβους, τις αγωνίες και τα πάθη του. Αξίζει να αναφερθεί ότι υπάρχουν τουλάχιστον 16.000 καταγεγραμμένα δημοτικά τραγούδια από τον μεγάλο λαογράφο και μουσικολόγο Σίμωνα Καρά. Ο μεγάλος λαογράφος Νικόλαος Πολίτης τα κατατάσσει σε ιστορικά, κλέφτικα, ακριτικά, ερωτικά, του γάμου, της ξενιτιάς, σατυρικά, σενανουρίσματα και άλλα. Εξέχουσα θέση έχουν τα μυρολόγια, είδος που άνοιξε περισσότερο στη γειτονική μας Μάνη και στην Ήπειρο. Μία άλλη μεγάλη κατηγοριοποίηση είναι όσον αφορά το χορό, τα χορευτικά ή μη χορευτικά. Το τραγούδι πάντοτε διαδραμάτιζε σημαντικό ρόλο ακόμα και στην αρχαία Ελλάδα. Αξίζει να αναφερθεί ότι ακόμα και στην αρχαία Σπάρτη, όταν οι περίφημοι Σπαρτιάτες πολεμιστές που χαρακτηρίζονται κατά κοινή ομολογία ως καλύτεροι που είδε ποτέ ο κόσμος, όταν πήγαιναν λοιπόν στη μάχη, τραγουδούσαν πεάνες σε στίχους του μεγάλου ποιητή της αρχαιότητας Τυρταίου. Αυτό αξίζει να αναφερθεί, μιας και είμαστε εμείς από τη Σπάρτη. Τώρα, όσον αφορά τις κλίμακες της ελληνικής μουσικής, δεν σχετίζονται τόσο με την ευρωπαϊκή, όσο με τις αρμονίες της αρχαίας Ελλάδας, τη βυζαντινή εκκλησιαστική μουσική και τις κλίμακες της ανατολικής μουσικής από Περσία, Αραβία και Ινδία. Αξίζει να αναφερθεί ότι το δημοτικό τραγούδι, το οποίο τιμάμε και αγαπάμε ιδιαιτέρως, εκφράζεται άριστα με βυζαντινή σημειογραφία, δηλαδή με τα σύμβολα της ελληνικής βυζαντινής μουσικής που είναι εξαιρετική, μιας και είναι θεόπνευστη. Στο σημείο αυτό, ο αντιπρόεδρος του Συλλόγου, κύριος Παλαιοπούλης, θα πει λίγα λόγια. Τα όρια της ελληνικής μουσικής έχουν εξεφύγει από τα σύνορα της πατρίδας. Ενδεικτικά θα αναφέρουμε τα εξής. Ο μεγάλος βιολιστής, ο Δημήτρης Χωσιμψής, ο επανομαζόμενος και Σαλονικιός, περιόδευσε το 1896 διάφορα κράτη όπως Αραβία, Περσία, Αίγυπτο και Τουρκία. Σε αυτή την περιοδία, ο Σουλτάνος Αμπτούλ Χαμίντ II ενθουσιάστηκε τόσο πολύ από το μαγικό παίξιμο του Σεμσί, που διέταξε τις γυναίκες του χαρεμιού του να βγάλουν τις φερετζέντες για να κάτσουν να ακούσουν αυτή την απολαυστική μουσική. Δεν είχε ξανακούσει ποτέ τόσο ωραιότατη μουσική. Και εντυπωσιασμένος μάλιστα του δώρισε ένα πανάκριβο ασημένιο καβαλάρι.
Ακόμη, η Δανή μουσικολόγος Elizabeth Todd σε μια μελέτη που βασίζεται σε έρευνα 7 ευρωπαϊκών και αμερικανικών πανεπιστημίων αναγνωρίζει το Σιμψή ως το μεγαλύτερο βιολιστή των Βαλκανίων. Ο μεγάλος δεξιοτέχνης του κλαρίνου Τάσος Χαλκιάς, πατέρας του γνωστού λαϊκοδημοτικού τραγουδιστού του Λάκη του Χαλκιά, έχει κερδίσει τη διεθνή καταξίωση σε σημαντικούς ανθρώπους να εκφράζονται με τα κολακευτικά λόγια για το έργο του, όπως ο καθηγητής μουσικολογίας του εφημισμένου Γαλλικού Πανεπιστημίου της Σορμπόνης, Τραν Βαν, και ο μεγάλος Σουηδός φιλόσοφος και ιστορικός Μπέκ Πόλμ. Επιπλέον, ο μεγάλος συμπατριώτης μας ποιητής Γιάννης Ρίτσος είχε πει ότι στο κλαρίνο του Χαλκιά η Ελλάδα βογκάει, τεινάζεται, χαμογελάει και χορεύει. Τέλος, αξίζει να σημειωθεί ότι πρόσφατα, το 2000, η Ειρήνη Παπά σε μια δισκογραφική δουλειά με τον Βαγγέλη Παπαθανασίου πούλησε παγκοσμίως 1,5 εκατομμύριο δίσκους. Το 2004, σε μια εκδήλωση που έγινε στο Θέατρο Πέτρα στην Πετρούπολη, σε μια φανταστική εκδήλωση Έλληνες και Ινδοί, ο Πέτρος Λούκας Χαλκιάς με διάφορους Ινδούς καλλιτέχνες μαγεύσανε ολόκληρο τον κόσμο. Η μουσική αυτή εκτέλεση έχει αγοραστεί από 10 τουλάχιστον χώρες στην Ευρώπη και στην Νότιο Αμερική. Δεν είναι ντροπή για όλους εμάς να ασχολούμαστε με την δημοτική μας παράδοση και να ακούμε την δημοτική μας παράδοση. Δεν ζητάμε να γυρίσουμε πίσω στον Θεόδωρο Κολοκοντρώνη, όπως λένε μερικοί. Ζητάμε να μην ξεχάσουμε τον Θεόδωρο Κολοκοντρώνη. Γιατί, όπως είπε και ένας μεγάλος μουσικός, πήγαινε στα δημοτικά τραγούδια και στη χωριάτικη και απλή τέχνη για να βρεις τη γλώσσα σου και την ψυχή σου. Και με αυτά τα εφόδια, αν έχεις μέσα σου ορμή και φύσιμα, θα πλάσεις ό,τι θέλεις. Και παράδοση, και πολιτισμό, και φιλοσοφία. Στο σημείο αυτό θα θέλω να σας παρουσιάσω τα παιδιά που θα συνεχίσουν την παράδοση στον τόπο μας και εύχομαι και σε ολόκληρη την Ελλάδα. Στο βιολί, ο Λεωνίδας ο Βελισσάρης. Στην κιθάρα, ο Κώστας ο Μπρουτζινάκος. Στα κρουστά, ο μεγάλος, ο Μπάτσας ο Αντώνης. Η Αδαμαντία, η Μαυρομίχαλου στο τραγούδι. Ο Κωνσταντίνος, ο Ξιάρχος στο αρμόνιο και στο ούκι. Και ο Γιάννης ο Σταυριανίδης στο κλαρίνο. Τον άφησε τελευταίον γιατί αυτός είναι η ζωντανή παράδοση. Εντάξει, μα είπαμε γιατί τώρα συνεχίζεις. Για τις κοινωνίες είναι ψυγείο. Όχι βρες, τώρα και δεν μου το έχεις, θα το τραβήξω όλα. Εντάξει, πρέπει λίγο.
είναι η ταυτότητα πολιτισμού μιας κοινωνίας. Ακόμη και στην αρχαία Ελλάδα έχει πολύ σημαντικό ρόλο. Ο Πλάτων έλεγε ότι ο χορός πηγάζει από τη φυσική επιθυμία όλων των πλασμάτων να εκφράσουν τη συγκίνηση και τη χαρά τους με την κίνηση του σώματος και έκανε συσχετισμό στις λέξεις χορό και χαρά. Επίσης, στην αρχαία Σπάρτη, γέροι και νέοι χόρευαν σε πολλές εκδηλώσεις της ζωής τους. Εξάλλου, το κέντρο της αστικής ζωής ονομαζόταν και χορός.